ποτέ. Ούτε τα πολλά, ούτε τα μεγάλα λόγια. Γι' αυτό κι εγώ θα είμαι σύντομη. Εκ μέρους της οικογένειάς μας, θέλουμε να σου πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για το ήθος και την ταπεινότητα με τα οποία μας μεγάλωσες. Το επίθετό σου είναι για μας η μεγαλύτερη και σπουδαιότερη κληρονομιά που μας αφήνεις. Σε ευχαριστούμε που ήσουν αυτός που ήσουν. Να ξέρεις ότι είμαστε πραγματικά πολύ περήφανοι που ήσουν ο άνθρωπος μας. Προσωπικά δεν έχω κάτι περισσότερο να πω, παρά ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστώ για τις υπέροχες αναμνήσεις που μου χάρισες. Ήσου δίπλα μου και στις χαρές αλλά και στις λύπες. Επίσης, σε ευχαριστώ για όλα αυτά που μου έμαθες. Σε ευχαριστώ που με άφηνες να σχηματίσω τη δική μου γνώμη και να παίρνω τις δικές μου αποφάσεις. Σε ευχαριστώ που μου έμαθες το ήθος, την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια. Τέλος, σε ευχαριστώ που μου δίδαξες την τεράστια σημασία της αγάπης. Με πράξεις και όχι με λόγια, μου απέδειξες πως η αγάπη είναι το σημαντικότερο πράγμα στη γη. Τώρα που είσαι μακριά μας, η αγάπη είναι αυτή που θα μας φέρνει κοντά. Πιστεύω πως είχες να προσφέρεις πολλά ακόμη στον τόπο μας, αλλά ο Θεός σε ήθελε δίπλα του. Γι' αυτό εμείς το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να σου πούμε καλό ταξίδι. Πάντοτε θα βρίσκεσαι σε μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μας. Σ' αγαπάμε και ευχαριστούμε για όλα. Δεν θα σε ξεχάσουμε ποτέ.